Ποιος μιλά? Θέλω έναν ανώτερο υπεύθυνο και μεσάχη, γιατί εσείς δεν μπορείτε να με εξυπηρετήσετε. Έναν ανώτερο μάστρο, όχι υπάλληλο. Αυτή την ώρα δεν υπάρχει κάποιος... Να μου να κάνουμε έτσι να συνεχίσουμε όλη μέρα με 130 download και 48 upload και να έχω σιγάρα. Αυτό άλλο το γραμμίσω να κοιτάξω εγώ. Και με μου ρωτήσει τον Νικόλα, με τον Νικόλα δεν θέλω να ξαναμιλήσω, είναι ανίδιος. Και να λύσει ψέματα. Και θέλω να μου πεις αύριο, έχω έναν αριθμό 25, 86, 7.000, θέλω να μου πεις ποιον να ζητήσω που να αντιπροσωπεύσει τη Primecheck στο δικαστήριο. Γιατί θα κινήσω αγωνία της Primecheck ότι με έμπαιξε, ότι με κοροϊδεύσε και ότι με κλέφτη. Ότι τι? Ότι με κλέφτη. Ότι σε κλέφτη. Ναι. Αυτή τη στιγμή είναι όλη μέρα, εμένα δεν σπάσα σήμερα. Δεν μπορώ να δουλέψω μες στο κομπιούτερ. 133 download και 48 upload. Θες να μας δεις να κοιτάξουμε το πρόβλημα σας? Σε παρακαλώ, αν μπορείς να με βοηθήσεις, διότι είμαι και διαβητικός και με πίεση. Θα σας κινήσω αγωγή ότι θα με πεθάνετε. Διότι αυτή τη στιγμή υδρώνω, δεν μπορώ, το κομπιούτερ είναι η δουλειά μου. Δεν μπορώ. Είναι το ποστόλιο μου. Αλλά καταλάβω, δεν μπορείτε να με πεθάνετε εσείς. Ναι. Δεν μπορείτε να με πεθάνετε για αυτό το πράγμα. Ξαπολάτε μου το να ησυχάσω. Ναι. Η σύνδεση μου, ξαπολάτε μου την να ησυχάσω. Έγινεται που σκόστομαες να παίρνουμε καλά και δεν κιώσε την προσφορά σας και σπάσετε με τώρα. Δεν κιώσε την προσφορά σας και σπάσετε με. Φτάσαμε, βάλαμε το εντάξει, μα για εκείνες 25 δίνες έπρεπε να μας πείτε να έρθετε στο όκουμες και να μην μας βασανίζετε. Τα ευλοημένα. Είμαι κρίμασιο. Είναι που θέλετε να σας πω άλλο. Να σας πάρω δικαστήριο ότι σπάσετε με. Και εκτός ότι με κλέψετε το παραπάνω που θα δικαστείτε είναι ότι με σπάσετε. Τι ακριβώς έκαναμε? Σπάσετε με. Ανεβάσετε μου την πίεση. Ναι. Καταλαβαίνεις. 133 download πιανό και 48 upload και δεν μπορούν να δουλέψουν. Δεν παρακαλώ. Δοκιμάσετε να κάνουμε κάποιους πίτσες αυτή τη στιγμή? Και σπίτσες κάνω και πολλούς κάνω. 100 χιλιάδες φορές την ημέρα κανάλισα να κάνουμε στον υπολογιστή και να κάνουμε σπίτσες. Θέλετε να μου στείλετε κάποιον αποτέλεσμα από τα σπίτσες για να δούμε τι συμβαίνει? Φίλε μου, δεν είμαι καλά. Δεν είμαι καλά, ψηλός είναι η πίεση μου. Να τηλεφωνήσω να τηλεφωνήσω στο νοσοκομείο. Δεν μπορώ, επεθάνετε με. Επεθάνετε με για τα ριάκια. Δεν πεθάνετε με ρε. Καταλαβαίνεις? Πεθάνετε με. Λοιπόν, θέλετε να μου στείλετε κάποιος πίτσες, λέω, για να δούμε να στείλω. Πού ξέρω να σου στείλω σπίτσες, λέω. Θα στείλετε αυτό το σπίτσες στο support@thunderworks.com. Μπορείτε να το κάνετε. Γιατί Thunderworks, εγώ είναι την Primecheck που έχω να κάνω, γιατί με βάλεις στο Thunderworks? Κοίτα, είναι το support department μας εκεί, το οποίο βασικά θα πάρει το email. Αν έξερα ότι ήταν Thunderworks, δεν το βάλα. Αφού ήταν ήδη provider στο iTunes στο Thunderworks και δεν τον επέλεγα. Εντάξει, στήστε το στο Primecheck του, έτσι. Θα σας πω το email του άλλου, μας στείλετε. Δηλαδή με το Thunderworks που με ανεβάζεις τώρα. Συγγνώμη. Στο ίντερνετ. Όχι, δεν είναι με το Thunderworks. Απλά η Primecheck και Thunderworks είναι δύο εταιρείες οι οποίες είναι σχολευμένες αυτή τη στιγμή. Φίλε μου, σε παρακαλώ ξαπολά μου το γιατί να πεθάνω και να έχετε το κρίμα μου. Και να έχετε, υπάρχουν αποδείξεις ότι εμπούτουν το μασκαραλίκι μου να πεθάνω. Είμαι με πίεση, είμαι διαβητικός και καθούμε στο κομπιούτερ 18 ώρες να περνώ την ώρα μου. Και απέκτησα και εμπειρίες και ξέρω δεν μπορεί να μου γελάσει. Μα το ζήμα δεν είναι να σας γελάσει κάποιος. Όπως μου είπα του Νικόλα Πριλίο ότι βγάλω 96 ο ανιδιός και δηλαδή μου είναι πολλά κάνει. Μα έτσι πέλω ρε. Για όνομα του Θεού. 96 kilobytes. Εκείνος στο σερβερ που μετρούμε ρε του Λονδίνου. 96. Ναι,
Εύκαλε μουσική 6. Εκεί έπρεπε να βγαίνει, ναι βεβαίως, έπρεπε να βγαίνει περίπου στο... Και εύκαλε μου 96 και λαλή μου είναι καλή. Άκου για να γιγάς. Μα δεν κομπάρε μάλιστα. Δεν με θεωρείς πλέντο. Ναι, να σου πω εγώ, δεν καταλαβαίνω για αυτό τον Νικόλα, διότι 96 kilobit, βασικά το download είναι καλό, αλλά να παίρνετε 96 kilobit, πολύ χαμηλό, ναι. Αντί 6 που μου έφτιαξε πριν να τελειώσει προς τώρα. Για παραπάνω reference βασικά, έτσι, για να δούμε και αμέσως. Σε παρακαλώ, κάμε τίποτε, βοήθαμε. Ναι. Γιατί να έρθουν οι κατάρες πάνω σας, Ναι. αν πάθω τίποτε. Μάλιστα. Εσάς τους ίδιους που με κοροϊδεύετε, χωρίς να παίξει ο μάστος σας, γιατί ο μάστος σας κάνει τα διάρκεια και εσείς δεν να παίξετε. Δεν είναι θέμα να κοροϊδέψουμε κάποιον. Με κοροϊδεύετε, πέτε μου ήταν που γίνεται. Αν είναι έτσι, να προλάβω τον κόσμο που αιτία να πάρω στη Prime και να ξυπανώσει να μην τα βάλει. Αφού δεν μ' αφήνετε να σας μιλήσω, έτσι. Αν δεν μ' αφήσετε να σας μιλήσω, δεν θα σας πω ακριβώς. Μα με τι μέτρα να μου μιλάς, έτσι σας δεις μου την κατάσταση. Εγώ θέλω να μετρήσω το ράγιο να δώσει για 6 down. Και 256. Αυτές τις μετρήσεις με αυτόν το χαμηλό το speed, μπορείτε να μας το στείλετε πάνω στο email αυτό να δούμε την τεχνική επιτόπου για να διορθώσουμε έτσι να γίνει πιο γρήγορα. Μα στείλω το site πώς πρέπει να το κάνω εγώ για να γίνει. Πώς πρέπει να το κάνετε. Να σας πω, απλά πρέπει να γράψετε. Βοήθαμε. Ναι, πρέπει